Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Εκλογές πάλι, ευρωεκλογές αυτή τη φορά. Θα συζητήσουμε για αυτό το θέμα όχι με έναν πολιτικό, αλλά με έναν άνθρωπο που μπορεί να τις διαβάσει από μια διαφορετική οπτική γωνία. Στο στούντιο μαζί μου ο κύριος Γιώργος Ρωμανός. Κύριε Ρωμανέ, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας έχουμε συνηθίσει σε πολεμικές αναλύσεις, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε για εκλογές. Δεν έχει σημασία που είναι ευρωεκλογές, η διαδικασία είναι η ίδια. Και θα ήθελα έτσι να σας ρωτήσω να ξεκινήσουμε την κουβέντα, γιατί πολλοί κόσμος μεταξύ του το συζητά. Πόσο πραγματικά αντιπροσωπευτική είναι αυτή η τρίτη ελληνική δημοκρατία που ζούμε? Καταρχάς, κύριε Καρβούλη, ευχαριστώ πάντοτε και πρώτα πρέπει να πω, εμείς ευχαριστούμε. Να πω για την πρόσκληση. Δεύτερον, δεν θέλω να σας εκπλήξω για πρώτη φορά, αλλά θα μου επιτρέψετε να απαντήσω στο πώς η δημοκρατία και αν υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα με ένα σύντομο ανέκδοτο. Ένας περιπατητής περπατάει έξω από ένα φρενοκομείο και ακούει πίσω από τη μάντρα «Δώσε πάσα, κεφαλιά, κάνε τρίπλα». Λέει «Κάτσε να δούμε λίγο ποδόσφαιρο τουλάχιστον». Ανεβαίνει σε μια πέτρα, κοιτάει από τη μάντρα, βλέπει δύο πλήρεις ομάδες με φανέλες, παπούτσια κτλ. Ψυχασθενών, οι οποίοι παίζουν μπάλα, και βλέπει και όλο το team των ιατρών και το διευθυντή μπροστά να έχουν παθιαστεί. Μόλις όμως πρόσεξε λίγο περισσότερο, δεν είδε πουθενά μπάλα. Παίζαν αυτοί, κάνανε κεφαλιές, αυτά σούτα, δεν υπήρχε μπάλα. Και κάποια στιγμή ο άνθρωπος τα χάσε, λέει, κύριε διευθυντά, του λέει, μπάλα δεν έχουνε. Έλα ρε, του λέει ο διευθυντής, μήπως πάμε και για πρωτάθλημα. Κάπως έτσι είμαστε. Λοιπόν, έχουμε χάσει την μπάλα στην Ελλάδα, κύριε Καρβουνόπουλε. Μιλάμε για δημοκρατία ενού παικτής. Δεν υπάρχει δημοκρατία στην Ελλάδα με την έννοια που μεγαλώσαμε και θέλαμε όλοι εμείς των παλαιών δημοκρατικών γενεών και αντιλήψεων και τέλος πάντων που φτάσαμε μέχρι σήμερα. Δεν είναι αυτό το πράγμα που ζούμε δημοκρατία. Έχει πάρα πολλά μειονεκτήματα. Να το κάνω συγκεκριμένο αυτό το πράγμα. Λένε ότι ένας πολιτικός αρχηγός έχει νόμιμα τα λεφτά του ή δεν τα έχει. Λένε ότι για το πόθεν έσχες άλλου πολιτικού αρχηγού, του κυρίου Μητσοτάκη, ακόμη και τα πρώην στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, κάναν τα στραβά μάτια για το πόθεν έσχες. Φτάσαμε να συζητάμε δηλαδή για τα οικονομικά των προέδρων των κομμάτων, αντί να συζητάμε για την πολιτική και μάλιστα την ευρωπαϊκή πολιτική, και η Ελλάδα έχει πάρα πολλά ζητήματα ευρωπαϊκής πολιτικής ανοιχτά, όπως το ξέρετε. Από το θέμα των παράνομων εισβολέων που λέγονται και λαθρομετανάστες, μέχρι ένα σωρό τα κονδύλια που δεν έρχονται σωστά, το χρέος μας τι θα γίνει, έφτασε τα πέντε. Έχουμε τεράστια κεφάλαια ανοιγμένα και δεν συζητάει κανένας. Συνταγματικό δικαστήριο δεν υπάρχει. Θα πρέπει όλοι αυτοί που διοργανώνουν αυτή την ντροπή, δικιά μου ο χαρακτηρισμός μου, δικός μου, που λέγεται εκλογές, να είχαν παραπεμφθεί. Και θα γίνω σαφής. Δηλαδή, συγγνώμη, εμείς τώρα όλοι εδώ είμαστε μια χαρούμενη παρέα στην Ελλάδα που μιλάμε έτσι εκλογές, αλλιώς οι εκλογές. Ποιες εκλογές? Για να δείξουμε την πρώτη εικόνα. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, επειδή μας θα έχετε ξαναδείξει με αφορμή τις περσινές εκλογές, αλλά καλό να το θυμηθούμε. Βεβαίως. Είχατε αναφερθεί στην απογραφή του 2022. Βεβαίως. Μας είχατε δείξει πώς είναι οι Έλληνες με βάση την απογραφή. Μάλιστα. Πώς είναι γεγραμμένοι στους εκλογικούς αναλόγους, πώς έχουν δικαίωμα ψήφου. Να το πιάσουμε από την αρχή. Αυτή η κάρτα. Αυτή είναι. Η πρώτη κάρτα είναι η εφημερίδα της κυβερνήσεως. Ναι. Είναι πιο επίσημο δεν γίνεται. Πιο επίσημο δεν γίνεται. Είναι Δεκέμβριος του 2022. Και σου λέει ότι οι Έλληνες που μετρήθηκαν στην Ελλάδα είναι 9.716.889. Ναι. Χάρη συντομίας 9.700, να πω εγώ. Ναι. Να χαρίσω και μερικές χιλιάδες. Λοιπόν, είναι 9.700. Αυτοί είμαστε οι Έλληνες. Πάμε στην επόμενη κάρτα για να βάλουμε αμέσως το θέμα. Πάμε στην επόμενη κάρτα, στην επόμενη εικόνα. Και εδώ είναι τώρα οι γεγραμμένοι. Ποιοι ψηφίσανε και ποιοι είναι οι γεγραμμένοι. Ενώ οι Έλληνες είναι 9.700, αμέσως οι εγγεγραμμένοι είναι 9.900. Μάλιστα. Κάτι δεν πάει καλά.
Κάτι δεν πάει καλά. Αυτό είναι Υπουργείο Εσωτερικών. Ναι. Λοιπόν, το άλλο μεγάλο σκάνδαλο ποιο είναι? Ότι από τους 9.900 εγγεγραμμένους πάνε και ψηφίζουν οι μισοί. Ναι. Έχουμε το κόμμα της αποχής δηλαδή. Γιατί σε αυτές τις εκλογές και στις προηγούμενες βέβαια, αλλά νομίζω ότι σε αυτές η κουβέντα είναι πολύ πιο έντονη και δικαιολογημένα είναι πιο έντονη, καθώς τα προγνωστικά λένε ότι θα έχουμε μια εποχή που θα ξεπεράσει κάθε προσδοκία. Κάποιοι μιλάνε για 55%. Πρέπει να το ζήσουμε αυτό το σοκ. Ναι. Συγγνώμη που σας διέκοψα. Όχι, πείτε μου, ναι. Πρέπει να το ζήσουμε, κύριε Καρβουνόπουλε, αυτό το σοκ. Μπας και καταλάβει και ο τελευταίος Έλληνας ότι δεν μπορείς να διοργανώσεις. Δεν είσαι κράτος. Ναι. Είσαι North Zimbabwe. Δεν μου φταίει τίποτα Zimbabwe, αλλά επειδή δεν υπάρχει τέτοιο κράτος, γι' αυτό το λέω. Είσαι τίποτα. Δεν υπάρχει κράτος το οποίο να μην έχει εγγυημένο σύστημα καταγραφής των πολιτών του, ναι, σε ποιους δίνει δικαίωμα ψήφου, και όλα αυτά καλλιέργησαν επί 50 χρόνια, για μένα είναι το εγκληματικό σύστημα της μεταπολίτευσης. Εκεί είναι η ενοχή. Επί 50 χρόνια που φτάσαμε, αηδίασε ο ελληνικός λαός κατά 50%, όσους λέτε και μπορεί και 55. Μπορεί, μακάρι. Ναι, έτσι ακούω. Ναι, μακάρι. Ναι, και εγώ το ακούω. Λοιπόν, μακάρι να συμβεί αυτό το σοκ. Για να βάλουμε το εξής βασικό ερώτημα. Συγγνώμη, όταν ψηφίζει τελικά το 40, το 49% είναι νόμιμες εκλογές? Δηλαδή η πλειοψηφία, ποια αντιπροσωπευτική δημοκρατία? Ποια αντιπροσωπευτική? Ξέρετε, εμείς θα το ζήσουμε το σοκ, αλλά δεν βλέπω το πολιτικό σύστημα να τραγουδιέται. Δηλαδή, στις τελευταίες εθνικές εκλογές, ο κ. Μητσοτάκης λέει ότι πήρε 41%. Ναι. Δεν κάθεται να μας πει ότι πήρε λιγότερες ψήφους από ό,τι πήρε ο Κώστας Καραμαλής, όταν έχασε τις εκλογές. Έτσι. Λέει, όπου θα αντιπροσωπευτεί, εγώ 41%. Ναι. Άρα δεν τον ενδιαφέρει. Θέλω, καλά κάνετε και ναι, με βάζετε σε μια σειρά, γιατί έχω πολλά να σας πω, ο χρόνος είναι λίγος. Λοιπόν, πάμε τώρα στο πώς υπολογίζεται το 41%. 100 Έλληνες ψηφίσανε, τα λέω χοντρά, ναι, για να το καταλάβουν, ένα παράδειγμα. 100 Έλληνες ψηφίσανε, οι 41 ψηφίσανε Μητσοτάκη. Εντάξει. Ναι. Λόγω αυτής της προσέλευσης, λόγω αυτής της τεράστιας αποχής. Αν οι 100 που πήγαν να ψηφίσουν γίνουν 200, ναι, Έλληνες, νεοέλληνες που με ακούτε, το ποσοστό των 41% γίνεται 20,5. Ναι. Γίνεται ή δεν γίνεται? Άρα λοιπόν το κλειδί όλο το κρατάνε οι απέχοντες. Οι απέχοντες βέβαια είναι αηδιασμένοι. Σου λέει, εγώ πιάνω ντιλιβεράς και άλλες δύο δουλειές για να βγάλω ένα 500 το μήνα, και αν το βγάλω. Και εσύ μου λες τώρα ότι ο Μέν Κασελάκης έχει τόσα εκατομμύρια σπίτια εδώ, εκεί και τα λοιπά. Ο Δε Μητσοτάκης δεν του ανοίξανε οι Σιριζέοι το πόθεν έσχες για να μάθουμε τι γίνεται κατόπιν συμπαιγνίας? Δεν πάω να ψηφίσω, σου λέει. Άρα να ποιοι βάλαν το δηλητήριο στον πολίτη? Αυτοί οι εγκληματίες της μεταπολίτευσης, από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή μέχρι τον Ανδρέα Παπανδρέου, τον καταπληκτικό Σιμίτη, τον απίστευτο Σιμίτη, εντός εισαγωγικών όλα αυτά. Ναι, ναι. Και τώρα η αποχή, προσέξτε, η αποχή με το που αρχίζει τις προδοτικές πολιτικές αηδίες. Το σώζω, κύριε Εισαγγελέα, και το λέω πολύ προσεκτικά. Πολιτικές. Και προδοσία και αηδίες πολιτικές. Ο Σιμίτης, εκεί αρχίζει να τσιμπάει η αποχή. Φτάνουμε για πρώτη φορά στο 29-30%. Πότε γιγαντώνεται η αποχή, ξέρετε? Πότε? Επί Τσίπρα. Το 15. Ναι. Mm-hmm. Εκεί φτάσαμε στα 49-50 και μετά τρεχάτε σίγουρα logic να το μαζέψουμε, να κάνουμε να πέσει κάτω από τα 50, να μην φαίνεται ο ξεφτελισμός. Τσίπρας και Μητσοτάκης είναι οι βασιλείς της αποχής. Ναι. Αυτοί είναι οι αυτοκράτορες, οι εστεμένοι, οι πρωταθλητές της αποχής. Ναι. Κατάλαβα. Αυτοί είναι. Θα πούνε κάποιοι που εκτιμούν, και είναι μια άποψη και αυτό, ότι γι' αυτό δεν μπορούμε να θεωρήσουμε ότι η αποχή είναι πολιτική πράξη, πολιτική θέση η οποία είναι χρήσιμη. Δηλαδή εκφράζει μια αγανάκτηση του κόσμου, μια ιδέα, όπως είπατε, αλλά επειδή το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα δεν έχει δείξει ποτέ ότι έχει και ιδιαίτερες ευαισθησίες, σου λέει, εμένα πηγαίνουν 100 να ψηφίσουν και εγώ θα λέω ότι έχω 41%.
Μήπως λοιπόν πρέπει ο κόσμος να το πάρει λίγο αλλιώς και να αρχίσει να κάνει επιλογές όχι απαραίτητα για κόμματα που διεκδικούν την κυβέρνηση, μπορεί να πάει και παρακάτω. Υπάρχουν εδώ, ξέρω το Θεό, πάρα πολλά κόμματα που μπορεί να επιλέξει κάποιος. Ναι. Κοιτάξτε, το θέμα δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι, τώρα θίγετε την έννοια της συνείδησης, να αποκτήσει συνείδηση. Μα με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω-γύρω, εδώ θέλει επαναστατική συνείδηση πολίτη. Και μιλάω για ειρηνικά πράγματα. Ναι. Δηλαδή, πρώτα-πρώτα θα πάω να ψηφίσω. Θα πάω να χαλάσω τη μαγιά του κάθε Μητσοτάκη και κάθε Κασελάκη, Τσίπρα και ο κύριο ποιος, ο Τσίπρας δεν κατεβαίνει βέβαια τώρα, αλλά ήτανε προσωπή. Ανδρουλάκη και τα λοιπά. Ανδρουλάκης, το κουκουέ. Ένα άλλο μεγάλο ζήτημα. Γιατί όλα τα κόμματα και το κουκουέ δεν διαμαρτύρονται για τον τρόπο καταμέτρησης των ψήφων. Τι είναι δηλαδή? Η ταπεινότητά μου έφτασε να βρει πώς καταμετρώνται οι ψήφοι. Δηλαδή βρήκα κάποια λογισμικά που πάνε στα διαβόητα tablets κάθε περιφέρεια. Για την τελευταία μέθοδο που ακολουθείτε. Ναι, την καταμέτρηση. Ναι. Τους δίνουν tablets στα εκλογικά κέντρα. Και αυτοί γράφουν ότι είναι 100 ψήφοι. Πού θα τους στείλεις? Σου δίνουν έναν κωδικό. Ποιος τον δίνει? Το Υπουργείο Εσωτερικών και η Σίγουρα Λότζικ. Μάλιστα. Το ΚΚΕ, ο κύριος ο πολύς κύριος Κασελάκης, η αντιπολίτευση τέλος πάντων, έχουν βάλει έναν αντιπρόσωπο να ελέγξουν αυτά τα λογισμικά. Εγώ δεν ξέρω να έχουν βάλει. Τα μικρά κόμματα, έχουν ευθύνη και τα μικρά κόμματα, έτσι, τα μικρότερα κόμματα, να μην τα λέω μικρά. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, που είναι, μέχρι τώρα ήταν λίγο πάνω από το μέτρο. Της εύχομαι να πάει καλύτερα, όπως και σε τον καθένα, δεν είναι εκεί το θέμα προσωπικό. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, που ξέρει από τέτοιες πονηριές, γιατί δεν βάζει έναν εκπρόσωπό της να δει αν με τον κωδικό που στέλνει το κράτος στο κομπιούτερ του Υπουργείου Εσωτερικών οι 100 ψήφοι περάστηκαν ως 100 και όχι 80. Βάζετε ένα θέμα που συζητιέται, εντάξει, την κοινή γνώμη, κατά πόσο η τεχνολογία είναι αξιόπιστη, ας πούμε, για τέτοιες διαδικασίες. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Ναι, γίνεται αυτή η κουβέντα, αλλά δεν υπάρχει κάτι. Ποιος θα το ελέγξει αυτό? Δεν πρέπει κάποιος να το ελέγξει? Ναι. Δηλαδή, σωστά. Για όνομα Θεού, δεν πρέπει να ελέγχουμε τα κόμματα να ελέγχουν το θέμα της διεξαγωγής? Αυτό δεν νομίζω προσβάλλει κανέναν. Ναι, ομολογώ δεν ξέρω τι έχουν κάνει τα κόμματα, αν το έχουν ελέγξει. Δεν το έχουν ελέγξει, σας λέω εγώ. Όπου ρωτάω, μου λένε τώρα πολλά ζητάς. Τι πολλά ζητάω? Αντίθετα, εγώ το μυαλό μου πάει αλλού. Μήπως όλοι οι μικροί μεγάλοι έχουν συμφέρον αυτό το κουκλοθέατρο των εκλογών να γίνεται? Γιατί από το 1,5% και πάνω παίρνουν μια χορηγία. Είναι κάποια λεφτά, κάποια χρήματα, ναι. Που και από το 3,5% και πάνω παίρνουν άλλα. Και όταν έχεις 10 βουλευτές και πάνω παίρνεις άλλα. Μήπως είμαστε σε αυτή την τροπή? Δεν το ξέρω. Αλλά περιμένω να δω την αντίδραση των λεγόμενων μικρών κομμάτων. Της Νίκης, του κυρίου Βελόπουλου, του Κουκουέ, του κυρίου Βαρουφάκη, της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Πού είναι αυτά τα κόμματα? Περιγράψατε μια κοινή γνώμη η οποία είναι εδιασμένη από τα κόμματα και αυτό οφείλεται σε αυτό που ονομάζουν κάποιοι ενιαίο κόμμα. Δηλαδή όλα τα κόμματα που λένε ότι διεκδικούν την εξουσία τουλάχιστον λίγο πολύ κινούνται πλέον σε ένα κοινό δρόμο. Δεν βλέπεις τις διαφορές που έβλεπες τη δεκαετία του 80, ας πούμε, είχαμε τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, το ΚΟΕ, το ΚΟΕ εσωτερικού. Υπήρχαν κάποιες σαφές διαφοροποιήσεις σε επιλογές που είχες να κάνεις. Τώρα μοιάζουν όλα. Ποια ήταν η φράση που χρησιμοποιήσατε? Ενιαίο κόμμα. Ναι. Είναι του Σάββα του Καλλιτερίδη, για να με ειλικρινείς, μην το κλέψω. Του Σταύρου, όχι του Σάββα. Ο Σταύρος ο Καλλιτερίδης
διαβάζει Ρωμανό και τον, και τον σέβεται, και τον σέβεται και τον εκτιμά δημοσίως και τον ευχαριστώ πολύ, ναι. Αν και δεν εμπλέκομαι πολιτικά με κανέναν. Ναι. Λοιπόν, το έχετε γράψει εσείς, ναι, νέο κόμμα. Εγώ μιλάω για ενιαίο κυβερνητισμό, αυτή είναι η έκφραση, ενιαίο κυβερνητισμό από το 1998-99. Πότε, ναι. Όταν είδα ότι έγινε η πρώτη κυβέρνηση Τζανετάκη με το ΚΚΕ μέσα... Α, 1989 λέτε. 89, ναι, ναι. 89, ναι, ναι. 89, είπα 99, συγγνώμη, ναι. Ναι, το 89. Τότε λοιπόν γίνεται η κυβέρνηση Τζανετάκη και μια χαρά μπαίνει μέσα στο κόμμα αυτό, την κυβέρνηση, το ΚΚΕ. Και ο Κωνσταντόπουλος, ο μπαμπάς της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Ο Λεωνίδας Κύρκος. Ναι. Είχα προσωπική γνωριμία, τον ήξερα αυτόν και τον αδερφό, τον Κώστα που βγάζει τα πολιτικά θέματα. Τα πολιτικά θέματα. Διότι εγώ γράφω πολιτικά θέματα εδώ και 30 χρόνια. Δεν είναι ιστορικό, μόνο. Βέβαια. Ναι, ναι, ναι. Είμαι, δηλαδή εκτελώ δημοσιογραφικό έργο εδώ και 30-40 χρόνια. Δεν είμαι καινούριος στην πιάτσα. Ναι. Με τον αδερφό του Κύρκου λοιπόν, που ήταν αξιοπρεπέστατος και δεν είχε καμία σχέση. Τα πολιτικά του πιστεύω, ναι. Με την ελευθερία, ένα καταπληκτικό περιοδικό. Έγραφα εκεί, είμαι εγώ συγγραφέας εκεί πέρα. Έχω ένα ιστορικό για μένα, για την δική μου ιστορία, άρθρο εναντίον του Κλίντον. Όταν ήρθε στην Ελλάδα και με έβγαλε πρωτοσέλιδο ο Κώστας ο Κύρκος. Λοιπόν, τους γνωρίζω τους ανθρώπους και δεν βλέπω να έχουν κάποια απέχθεια για τη δεξιά του Τζανετάκη. Μετά όμως έχουμε και την κυβέρνηση του Ζολώτα. Και τότε ο ενιαίος κυβερνητισμός πάλι κάνει συγκυβέρνηση. Άρα λοιπόν η λεγόμενη δίθεν δεξιά, η οποία δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δεν υπήρξε ποτέ, είναι άλλο θέμα συζήτησης αυτό. Λοιπόν, να το πούμε όποτε θέλετε. Δεν υπάρχει δεξιά στην Ελλάδα. Αυτό που υπάρχει στην Ελλάδα είναι μόνο ένας βενιζελισμός, φιλελευθερισμός, νέο φιλελευθερισμός, αν και οι Μητσοτάκηδες δηλώνουν φιλελεύθεροι του Ελευθερίου Βενιζέλου. Λοιπόν, αυτό υπάρχει στην Ελλάδα. Και κυκλοφορεί, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, κυκλοφορεί ένα κουτσομπολιό, τονίζω το κουτσομπολιό, ότι μία από τις φιλοδοξίες του κυρίου Μητσοτάκη, του σημερινού πρωθυπουργού, είναι να μοιάσει τον Ελευθερίο Βενιζέλο. Δυστυχώς οι ομοιότητες είναι λίγο επίφοβες, έτσι όπως αναφέρομαι στην Ουκρανία. Ναι. Τέλος πάντων, ναι. Ναι. Το ανέφερα έτσι ως παραπολιτικό. Έχει να κάνει πολλά στην πολιτική, ναι. Του καριέρα, να αφήσει μούση, να βάλει γυαλιά, να αφήσει μουστάκι. Πολιτικές πράξεις που ξέρει, ναι. Το show ο κύριος Μητσοτάκης θα βγει στο TikTok εκεί με παντόφλες, παπούτσια, σαν τους τσιγκάνους που πουλάνε τα διάφορα είδη, έχει καταντήσει, πουλάει τα πάντα και παπούτσια, τι να πω δηλαδή, αυτό λέγεται πολιτική σοβαρότηση. Λοιπόν, λέγαμε για τον ενιαίο κυβερνητισμό, ναι. Βεβαίως ο ενιαίος κυβερνητισμός κατέστρεψε την Ελλάδα, χαθήκανε τα ιδεολογικά όρια των κομμάτων, χαθήκανε. Υπήρχαν ιδεολογικά όρια. Το ΚΚΕ του Ζαχαριάδη είχε ιδεολογικό στίγμα. Εγώ διαφωνούσα κάθετα. Άλλο αυτό. Το ΚΚΕ του ΕΑΜ είχε ιδεολογικό στίγμα. Μετά το 52 που αναλαμβάνει η CIA τις τύχες της Ελλάδος και η MI6 τις τύχες της αριστερής Ελλάδος, δεν θα επεκταθώ περισσότερο, θα αφήσω εδώ μια σπόντα, γιατί οι φίλοι μας οι Άγγλοι έχουν ένα πολύ μακρύ χέρι αριστερό στην Ελλάδα. Άλλο θέμα αυτό. Λοιπόν, βλέπετε όλα όμως έρχονται και κουμπώνουν. Δεν μπόρεσαμε ποτέ να ορθοποδήσουμε. Δεν μπορέσαμε. Το μεγάλο έγκλημα είναι του ενιαίου κυβερνητισμού. Απόδειξη. Μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ του Τσίπρα από το 3,5-4% τι τον έφτασε να τον κάνει κυβέρνηση. Το ΠΑΣΟΚ. Η εισπίδηση, διαπίδηση από το ΠΑΣΟΚ καραμπινά τα στελέχη. Το ΠΑΣΟΚ μπήκε στο ΣΥΡΙΖΑ, να ο ενιαίος κυβερνητισμός. Τι θες να κάνεις κυβέρνηση, σου δώσω εγώ. Πάρε. Ποιος τώρα με πείθει εμένα ότι αυτά δεν έχουν γίνει και με ένα τηλεφώνημα κάποιας πρεσβείας. Κοίταξε, μην τολμήσεις αρχηγέ του κόμματος να θα αφήσεις να πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ. Yes men, λέει ο άλλος. Λοιπόν, η Νέα Δημοκρατία. Πόσους του ΠΑΣΟΚ έχει μέσα. Ο Θεοδωρικάκος δεν είναι πρώην ΚΚΕ για να θυμηθώ. Πόσοι κομμουνιστές, πόσοι κνήτες, πόσα στελέχη, πόσοι δημοσιογράφοι. Μεταξύ τους ανταλλάζουν, το λέει κάπως ο λαός, αλλάξω. Λοιπόν, ανταλλάζουν μεταξύ τους στελέχη, ανταλλάζουν ψηφοφόρους, ανταλλάζουν τα πάντα. Αρκεί
να έχουν την εξουσία. Γι' αυτό και ποτέ κανένας δεν τιμωρείται. Σου πει τώρα. Ξέρετε, ήταν εύκολο να μας το περάσουν. Το 89 εγώ ψήφισα για πρώτη φορά και θυμάμαι λοιπόν ότι η γενιά μου, επειδή νιώθαμε ότι ήταν μια Ελλάδα διχασμένη, όλη αυτή η συνεννόηση που έγινε πέρασε στην κοινή γνώμη εύκολα. Προφανώς έπαιξαν ρόλο και τα μέσα ενημέρωση όπως παίζουν πάντα. Αλλά θέλω να πω ότι επειδή έχουμε μια ιστορία έτσι λίγο διχαστική, μέσω της δικαιολογίας ότι πάμε σε μια συνένεση, συνέβη αυτό που λέτε τελικά. Ναι, ένα ενίο κόμμα, ένα ενίο κυβερνητισμό. Και να πω άλλο ένα επιχείρημα ως προς το θέμα της αποχής. Δεν ντρέπονται αυτοί οι άνθρωποι και αυτοί οι πολιτικοί αρχηγοί όλοι έχουν ευθύνη και οι μικροί. Δεν ντρέπονται που δεν κάνουν κορυφαία, δεν το κάνουν σημαία το τι προβλέπει το ελληνικό σύνταγμα. Δεν τηρείται το σύνταγμα σε τίποτα, κύριε. Για εξηγήστε μας τι προβλέπει. Λοιπόν, το σύνταγμα λοιπόν στο άρθρο 51 παράγραφο 5 προβλέπει ότι για την άσκηση του εκλογικού δικαιώματος είναι υποχρεωτική. Ναι. Και έχει μάλιστα και ποινές. Φτιάξανε ένα νόμο εδώ και χρόνια το για να αδρανοποιήσουν τις ποινές, ναι, και το κατάφεραν, ναι, με αποτέλεσμα το σύνταγμα να προβλέπει 51 παράγραφος 5 υποχρεωτική την ψηφοφορία, την ψήφο, αλλά στην πράξη σου λέω καλά, κύριο Μανέ, το σύνταγμα προβλέπει και δημόσια πανεπιστήμια και φέρνουν τα ιδιωτικά. Βεβαίως. Ναι, εδώ ξεκινήσαμε την κουβέντα. Συγγνώμη. Ναι. Μια χώρα η οποία δεν μετράει καν τους ανθρώπους της, ναι, ώστε αυτοί να έχουν δικαίωμα ψήφου αναλογικά. Ναι. Δεν μπορεί να λες ότι κατοικούν 9.700.000 και να είναι εγγεγραμμένοι 9.900.000. Δεν μπορεί να βγαίνει στις προηγούμενες εκλογές ο υπεύθυνος τομεάρχης του Υπουργείου Εσωτερικών και να λέει. Εντάξει, λέει, είναι λέει και οι υπερήλικες οι οποίοι είναι άνω των 100-110. Τι λες, ρε. Τι λες. Ναι, δεν έχουμε ανεβάσει τόσο πολύ το προσδόκιμο ζωής. Καταλάβατε. Ναι, ναι, ναι. Δηλαδή, αυτή σου λέει, εντάξει, παίζουν 250.000 πάνω κάτω ψηφοφόροι ή θέσεις για σταυρό που τις παίρνει το κομπιουτεράκι, θα πει ένας κακόπιστος. Πόσο έχουμε, 900. Ωραία, έχουμε περιθώριο να βάλουμε σταυρούς. Και τους βάζουνε, λένε ασκακόπιστος. Λοιπόν, όταν το σύνταγμα δεν τηρείται, η μέθοδος η εκλογική δεν γίνεται, τι μας σώζει? Μόνο να πάμε ομαδικά να ψηφίσουμε και αυτό το κύμα που θα πάει δεν θα μπορέσει, θα είναι πολύ επικίνδυνο να το πνίξει η κυβέρνηση όταν είναι ένα κύμα 1.000.000 πολιτών. Δεν σας, ναι, λέω να πάνε τα 5 που απέχουν, 1.000.000 παραπάνω να πάνε. Θα έρθει ανάστα ο Θεός, τούμπα. Ναι, ναι. Είναι δύσκολο να το διαχειριστεί. Είναι δύσκολο, ναι, να το διαχειριστεί. Ναι. Θα χρειαστεί βδομάδες για να κλέβει τις ψήφους από εδώ και από εκεί. Αν κλέβει. Πάντως νομίζω ότι πρέπει να γυρίσουμε λίγο πίσω. Ξέρετε, από την περίοδο Σιμίτη που σωστά την... έτσι επισημάνατε ως κομβική περίοδο αλλαγών στη χώρα, τότε μας είχαν πείσει ότι δεν μας αρέσουν οι μεγάλοι ηγέτες, δεν μας αρέσει, ξέρω, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ναι, και ότι θέλουμε ηγέτες εντός εισαγωγικών, παύλα λογιστές, όπως ήταν ο κύριος Σιμίτης. Ναι. Νομίζω ότι ο Έλληνας χρειάζεται ηγέτες να τον εμπνέουν, έτσι. Βεβαίως χρειάζεται ηγέτες και κυρίως ηγέτες. Και με σαφή πολιτικό στίγμα. Με σαφή πολιτικό στίγμα, αρκεί το σαφές πολιτικό στίγμα να μην είναι έγκλημα κατά της Ελλάδος. Ναι. Όπως έγκλημα κατά της Ελλάδος είναι το «Η Κύπρος κείται μακράν», σωστό, του Καραμαλή. Ναι. Όπως η προσφυγή και η έξοδος από το ΝΑΤΟ του Κωνσταντίνου Καραμαλή και η προσφυγή στο συμβούλιο, στο δικαστήριο της Χάγης, όπου υπέστη με ενδεινή ήττα και δεν το λένε. Ότι και η έξοδος από τον ΝΑΤΟ μας τύχησε, ναι, μας τύχησε. Ναι. Διότι έρχεται ο Τούρκος και λέει, εγώ. Κάλυψε το κενό που αφήσαμε. Εγώ θα καλύψω το κενό, Αμερικάνε μου, τι θέλεις τώρα. Ναι. Αυτά είναι κλίματα. Το μέα κούλπα του Ανδρέα Παπανδρέου. Το μέα κούλπα με τον Οζάλ, θυμίζω. Mm. Τι απέφερε. Απέφερε ότι η Ελλάδα δεν θα ξαναβγεί έξω από τα 6 μίλια για να κάνει γιώτρηση. Ανδρέας Παπανδρέου. Ωραία. Προσωπικότητες. Χαρισματικός ο Παπανδρέου. Ναι. Λοιπόν, με τις ατάκες του, με τα αυτά του, με τα ουίσκια του, με την ωραία την κυρία που παντρεύτηκε νούμερο 2.
Μάλιστα, αλλά δεν μιλάμε για κυβέρνηση χώρας. Δεν θέλουμε ένα μάγκα. Άμα θέλαμε ένα μάγκα, θα πηγαίναμε αλλού. Θέλουμε έναν άνθρωπο στην πένα. Ακέραιο, ηθικό, ναι, με ιδέες και με τσαγανό, με κότσια. Όχι να λες έξω οι βάσεις του θανάτου, μέσα οι βάσεις των Αμερικάνων. Μας δουλεύεις. Και τολμούν και μιλάνε για ο μεγάλος, λέει Ανδρέας Παπανδρέου. Ο μικρότατος Ανδρέας Παπανδρέου. Ο μικρότατος Καραμαλής. Ατυχήσαμε μετά τη μεταπολίτευση. Δεν είχαμε ούτε έναν ηγέτη. Και ένα λαϊκίστικο, να κάνω κι εγώ το λαϊκιστή. Συγγνώμη, 50 χρόνια, μα τρελαίνομαι, 50 χρόνια δίθεν δημοκρατία, όλοι οι πρωθυπουργοί της Ελλάδος είναι ζάμπλουτοι. Πού τα βρήκατε ρε παιδιά τα λεφτά? Ήθελα στην αρχή να σας διακόψω, γιατί έχετε δίκιο ότι αντί να συζητάμε τα πολύ μεγάλα θέματα, εδώ μιλάμε για μια Ευρώπη η οποία δείχνει πρόθυμη να πάει σε πόλεμο. Δηλαδή, αυτά να μας τα λέγανε πριν από μερικούς μήνες, θα γελάγαμε, και όμως τα συζητάμε σοβαρά πλέον. Δεν το άκουσα καθόλου στην προεκλογική περίοδο αυτό το θέμα στην Ελλάδα. Αλλά από την άλλη, ξέρετε, ένας μέσος πολίτης, ο οποίος χάνει αύριο μεθαύριο το σπίτι του για ένα δάνειο που πήρε, προσπαθώντας να βάλει αυτό που λέγανε οι γονείς μου σε ένα κεραμίδι πάνω από το κεφάλι του. Να ακούει ότι η πολιτική αρχή, ο πρωθυπουργός έχει 41 σπίτια, όσο και το ποσοστό του. Ή ο κ. Κασελάκης, ηγέτης της αριστεράς, να δηλώνει ότι κέρδισε για τους πελάτες του κάποια εκατομμύρια. Συγγνώμη, τα δύο χρόνια. Συγγνώμη, ναι, ναι, δευτερόλεπτα. Ναι. Τα δύο χρόνια που δηλώνει ότι δούλεψε. Ναι, το πω. Δύο χρόνια λέει ότι δούλεψε. Πάμε παρακάτω. Ναι. Ναι. Λοιπόν, όλα αυτά το σοκάρουν τον πολίτη. Και βέβαια το σοκ οδηγεί στην αποχή μέχρι στιγμής. Και εσείς πολύ σωστά συμβουλέσατε ότι σήκω και πήγαινε και ψήφισε κάποιον, κάτι. Να ταρακουνηθεί λίγο το σύστημα. Πρέπει να πάνε να ψηφίσουν όλα τα κόμματα που δεν συμμετείχαν σε αυτό το έσχος, το εγκληματικό του ενιαίου κυβερνητισμού. Να ψηφίσουν άλλα κόμματα. Ναι. Υπάρχουν 28, πολλά, 40, πολλά, ξέρω, πολλά, μικρά κόμματα. Να πάνε να τα ψηφίσουν. Θέλω να συζητήσουμε, μια και φτάσαμε εδώ την, ναι, κουβέντα, και στο ότι μου λένε, μα λέει, αν ψηφίσω το κόμμα ψαράδων και λεουργών, ναι, λέω τώρα εγώ κάτι, ναι, αφαίρετο, πάρα, ναι, που μου λες εσύ, ναι, θα μπει στη Βουλή? Όχι, λέω, δεν θα μπει. Και τι θα κερδίσουμε, λέει. Α, θες κάτι να κερδίζεις κάθε φορά, λέω. Δεν πειράζει, κάνω, δεν το ακούω αυτό. Ναι. Εάν έχεις μία ψήφο και δεν τη δώσεις στο Μητσοτάκη, θα του λείψει του Μητσοτάκη η ψήφος. Ναι. Θα μειώσει, εδώ ο στόχος τώρα, νίκη για την Ελλάδα, ξέρετε τι θα είναι σε αυτές τις ευρωεκλογές. Να πέσει η Νέα Δημοκρατία στο 29%. Δεν, ναι, λέω, δεν θέλω να πω αν θα γίνει, ναι, δεν θα, ναι, γίνει, εντάξει, okay, ναι, αλλά λέω, ναι, από το 33 που βάζει να πέσει, να, ναι, πέσει, και 30 να πάει, πάλι καλά είναι. Να του τριφτεί λίγο η μούρη, η αλαζονία. Εσείς ξεκινήσατε με ανέκδοτο. Τώρα που σας αποχαιρετώ, να δώσω μία συμβουλή στους φίλους που μας παρακολουθούν για να περάσουν και ωραία αυτό το Σαββατοκύριακο των ευρωεκλογών. Να ψάξουν να βρουν μια ταινία, Τα παράπονά σας στο Δήμαρχο. Είναι μια ιταλική κωμωδία, εκπληκτική. Δυστυχώς θα δουν ότι μοιάζουμε πάρα πολύ με τους Ιταλούς, όντως, ακόμα και στον τρόπο που σκεφτόμαστε και στο πώς ψηφίζουμε. Αλλά νομίζω, ίσως διασκεδάζοντας την ταινία, να σκεφτούν λίγο διαφορετικά και να πάνε την Κυριακή πρώτον απ' όλα να ψηφίσουν. Ό,τι θέλει να ψηφίσει ο καθένας, εν πάση περιπτώσει. Κύριε Ρωμανέ, όπως πάντα, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάντα έχετε μια ματιά που δεν την συναντάς συχνά πλέον. Δεν έχετε αυτό το ξύλινο γλώσσα, την ξύλινη γλώσσα που μας κούρασε πάρα πολύ και αυτή την προεκλογική περίοδο. Από Δευτέρα, μετά το αποτέλεσμα, θα τα ξαναπούμε. Κύριε Καρβουνόπουλε, ευχαριστώ και πάλι. Μία φράση, ναι, μόνο. Πηγαίνετε να ψηφίσετε και ψηφίστε ό,τι, ναι, θέλετε, ό,τι θέλετε, αλλά πηγαίνετε να ψηφίσετε, όχι στην αποχή. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ.